σας, καλησπέρα σας είστε κύριοι. Εδώ είμαστε μαζί με την Νικολία, την πρωταγωνίστρια του προηγούμενου επεισοδίου. Η Νικολία Φραγκάτου πήρε 5.500 ευρώ από τον τραπεζίτη, τόσο πολύ στο κουτί. Και να τι μας έφερε. Του έφερα αυτό το μπαλόνι. Πολύ ωραίο. Εσύ το έκανες μόνη σου, ε. Ναι, ναι, του είχα υποσχεθεί ένα μεγάλο μπαλόνι αν μου έδινε τις 60. Ναι, μου έδωσε τις 60, θα αρκεστεί σε αυτό. Σε περίπτωση που σου δώσει όλα τα φράγκα, θα του δώσεις πίσω ένα μπαλόνι. Θα του φτιάξω ωραία, το πιο ωραίο μπαλόνι. Ωραία, ωραία, κύριε. Το πιο ωραίο μπαλόνι, όχι ένα οποιοδήποτε μπαλόνι, θα του φτιάξω το πιο μεγάλο μπαλόνι. Θα συνεχίσουμε με το 7. Ανοίγει και 20.000, αυτά συμβαίνουν. Δεν στον πειράζει. Στον πρώτη απώλεια. 19. Στον ομόλογο πίσω. Ανοίγει. Πάνε 40. Θα πω το 6 στην Αγγελική. Ανοίγει Αγγελική! 7.500. Εντάξει. Θα ανοίξω το 20. Και ανοίγει! Τελευταία στιγμή. 5.500 ευρώ. Εάν αρνηθείς την προσφορά, μπορείς να κάνεις αντιπροσφορά. 1, 2, στόπ εδώ. Σταματάει η Νικολία. Πουλάει το κουτί της για 5.500. Και το δίνω. Και η Ντανιέλα ανοίγει! Οι 2.000 κάτω, οι 10.000 ξεσφράγισε Νικολία. Και ανοίγει η Νικολία! Οι 10.000! Κρίμα ήταν εδώ, πουλήθηκαν για 5.500. Πού είναι το πας τον κύριο Αναγνωστόπουλο τότε? Τέλεια. Το δικηγόρο μας! Για να το δώσεις! Οπότε θα μου κάνετε χάρη να το δώσω. Πολύ ευχαρίστω. Πολύ ευχαρίστω. Ο Χάρης και κάθεται κάτω η Νικολία. Γεια σου Χάρη, τι γίνεται? Καλησπέρα Χριστό. Καλά, εσύ. Καλά, ωραία. Λοιπόν, θα έρθουμε ξανά σε εσένα σε λίγο. Πάμε τώρα να δούμε ποιος πήρε τη θέση της Νικολίας. Είναι ο Νικόλας. Από την Νικολία στον Νικόλα. Από τα Χανιά. Γεια σου Νικόλα. Χαίρετε. Ο Νικόλας είναι έτοιμος για σασμό, κυρίες και κύριοι, όπως τον βλέπω. Μπεις κατευθείαν. Εύχομαι να πάρει όλα καλά. Ναι. Θεός βοηθός. Είσαι μέσα από τα Χανιά. Μέσα από τα Χανιά, στην παλιά πόλη μεγάλωσα. Τι ωραία. Ήρθα, σπούδασα εδώ στην Αθήνα, στο ΤΕΙ Αθήνα, τέλειωσα ηλεκτρονικός. Ωραία. Και τώρα μένω τα τελευταία χρόνια από το 2012 στα Χανιά. Νοικιαζόμενα δωμάτια έχουμε, στους τουρίστες πουλάμε. Οικογενειακή επιχείρηση δηλαδή, ναι. Μέσα στην παλιά πόλη. Ναι. Ωραία. Καλώς ήρθες στην παρέα μας, Νικόλα. Φοβερέ Νικόλα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι λοιπόν όλοι οι παίκτες μας εδώ. Βλέπετε η Φωτεινή, η Έλενα, ο άλλος ο Νικόλας. Τι είναι, Νικόλα, καλά. Ναι, ναι. Ο μεγάλος φωτογράφος μας, ο Υποβρύχιος. Δίπλα είναι ο μουσικός μας, ο Βασίλης. Και είμαστε έτοιμοι, κυρίες και κύριοι, να πάμε για άλλη μια φορά στο Χάρη να δούμε. Είναι όλα έτοιμα. Φύγαμε. Έλα, Χάρη. Χρήστο, μπορούμε να ξεκινήσουμε. Είναι όλα έτοιμα. Είμαστε πανέτοιμοι και βεβαίως θα σε ρωτήσω. Έχουμε κάτι. Θα ήταν. Αν είχαμε κάτι, θα σου το έλεγα. Δεν έχουμε σήμερα. Δεν έχουμε σήμερα. Λοιπόν, έχουμε μόνο την αντιπροσφορά και την bonus προσφορά. Για να δούμε αν θα καταφέρει ο παίκτης ή η παίκτρια καταρχήν να πάρει την bonus προσφορά στο τέλος του πρώτου γύρου. Πάμε στο χάρτη. Νομός Κιλκής, ο Τριαντάφυλλος. Η μουσική είναι η ζωή μου. Η γκάιντα είναι η προέκταση της ψυχής μου, με την οποία εκφράζομαι, αποφορτίζομαι και δημιουργώ. Στον deal ήρθα για να κάνω ακόμα πιο γνωστή τη θρακιώτικη μουσική μέσω του σχήματος του οποίου συμμετέχω, που είναι οι Καφαντάρδες, που είναι μια ομάδα επιστήθιων φίλων, και θα ήθελα να αγοράσω ένα αυτοκίνητο για να πηγαίνω με ασφάλεια στα Γλέντια.
Να πούμε, κυρίες και κύριοι, ότι η γκάιντα, η τσαμπούνα, η τουλούμι, η αγγείο είναι ένα είδος άσκαυλου, δηλαδή είδος παραδοσιακού πνευστού μουσικού οργάνου, αποτελούμενο από ασκό και από ξύλινο μέρος. Να πούμε ότι η γκάιντα αποτελεί παραδοσιακό μουσικό όργανο σε όλη την Ευρώπη, Βόρεια Αφρική και Μέση Ανατολή και ένας από τους καλύτερους, όπως σημειώνει εδώ, είναι ο Τριαντάφυλλος ο δικός μας. Ένα θερμό χαιρετίσμα για το μεγάλο Τριαντάφυλλο. Ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Πάρε θέση λοιπόν. Και φύγαμε για τη συνέχεια. Έχεις τον αδερφό τον Χρήστο. Βέβαια. Είσαι σε σχέση βέβαια, με ένα πολύ καλό κορίτσι. Σύντροφό μου, βέβαια, τη Μαρία. Τη Μαρία, που τη γνώρισε στο Ηρώδιο, ναι. Όταν πήγα να παίξω. Όταν γκάιντα, έτσι. Βέβαια. Όταν πήγα να παίξω τη δεύτερη φορά που πήγα στο Ηρώδιο, πριν από το 2017. Ναι, ναι. Που ήταν ένα αφιέρωμα, ένα τραγούδι για τη Θράκη, που ήταν ο Χρόνης Αϊδονίδης, και άλλοι μεγάλοι τραγουδιστές, ο Νταλάρας, η Βιτάλη και άλλοι πολλοί. Και έτσι γνώρισες για τη Μαρία που σε έβλεπε να παίζεις. Την ήξερα από πιο παλιά, απλά ήρθε εκεί να με ακούσει. Και α, ήρθε για σένα δηλαδή. Βέβαια, και ήρθαμε πιο κοντά, ναι. Α, πολύ ωραία. Καταρχήν. Και τώρα που πέρασαν τα χρόνια, που πέρασε ο καιρός, ναι. Ήρθε η ώρα να σε ρωτήσω, δεν ξέρω αν σε έχει ρωτήσει κάποιος άλλος, θα σε ρωτήσω εγώ. Τι αγαπάς περισσότερο, τη Μαρία ή την Γκάιντα? Κοίταξε. Κοίταξε. Μαρία η Γκάιντα, λέγε Τριαντάφυλλε. Τα έχουμε ξεκαθαρισμένα. Σε έχει ρωτήσει και η Μαρία, φαντάζομαι. Ότι σε αυτή τη ζωή. Ναι, ναι. Ο ερωτάς μου είναι η Γκάιντα. Ναι. Και μετά. Η μεγάλη σου αγάπη, θα λες μάλλον. Η Γκάιντα και ο έρωτας είναι η Μαρία. Ναι. Μεγάλη μου αγάπη. Η μεγάλη μου αγάπη είναι η μουσική. Μπράβο. Γενικά. Θα λες. Άρα τη Μαρία που τη βάζει. Έχει ένα ξεχωριστό. Τη βάζει σε. Στην κορυφή και των δύο. Από τα έμψυχα πρώτη. Από τα έμψυχα πρώτη, ωραία. Λοιπόν, ξεκαθαρίσαμε. Καταρχήν, ναι, ναι. Σου έχω φέρει μπλούζα. Τέλεια. Γιατί ξέρω ότι οι μπλούζες σου αρέσουν πολύ. Να τη δω, μπορώ. Βέβαια, για σένα την έφερα. Είναι από το σχήμα από τους καφαντάρδες. Α, πολύ ωραία. Οι καφαντάρδες είπαμε ότι είναι το μουσικό σας σχήμα, ναι. Ναι, ναι. Εδώ, το σήμα μας, guide ιστορίες, έτσι. Καφαντάρδες. Βέβαια. Ναι. Για σένα είναι αυτή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Τριαντάφυλλο. Πάρα πολύ ευγενικό εκ μέρους, σας ευχαριστώ πολύ. Α, ωραία είναι έτσι. Με το σακάκι είναι μια χαρά. Σακάκι πολύ, με το σακάκι είναι μια χαρά. Να ρωτήσω τη γιατρίνα. Γιατρίνα μου, για πες. Επιτρέπετε, τι. Να βάλω, λέω ρε παιδί μου, να βάλω αυτή την μπλούζα εσύ που είσαι του ενδυματολογικού, για άλλα. Δηλαδή αν βγαίναμε έξω μαζί, για πλησίασαι. Αν δεν έχω την παντόφυλα σήμερα. Δεν πειράζει αυτό. Κοιτάξτε κυρίες και κύριοι. Αν είναι να βγαίναμε έξω, έτσι το μήτε λες ή έτσι. Έτσι. Με καφαντάρδες. Ναι. Τους καφαντάρδες θα βάζω. Ναι. Σοβαρά με αυτό. Ναι. Ευχαριστώ, ωραία, για να ξέρω. Καλύτερα με καφαντάρδες. Λοιπόν. Βέβαια. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Εδώ μου δίνεις μπλούζα και εγώ θα προσπαθήσω να σου δώσω το αυτοκίνητο, το Τριαντάφυλλε. Γι' αυτό ήρθες εδώ, να πάρεις ένα αυτοκινητάκι, να κάνουμε ανταλλαγή. Και ξεκινάμε λοιπόν. Όχι τόσο γρήγορα. Πάμε, πρώτος γύρος. Τι θα πεις? Ένα καφεδάκι, ένα νεράκι, ένα τσάι, τέτοια. Ένα νεράκι. Ένα νεράκι, παρακαλώ. Πάμε. Ξεκινάμε λοιπόν με το πρώτο κουτί, ναι. Πρώτου γύρου. Πώς χαιρετιούνται τα medium, ξέρεις? Όχι. Καλά είσαι εγώ και εσύ καλά είσαι. γίνε medium τώρα, Τριαντάφυλλε. Τώρα πρέπει να γίνεις medium. Καλά είσαι, εγώ και θα εγώ. Πάμε εσύ καλά είσαι. Στο νούμερο 3. Πάμε στο 3. Στον Αντώνη. Ο Αντώνης, ο Αντώνης ο Κρεοπόλης. Κάνει πρόβλεψη ο Αντώνης ο Κρεοπόλης. 1500 ευρώ ανοίγεις. 7.500, μεγάλο ποσό φεύγει για αρχή. Συνεχίζουμε, Τριαντάφυλλε. Πάμε στο δεύτερο κουτί. Παίζει και καβάλι, έτσι. Ναι. Γκάιντα και καβάλι. Γκάιντα και καβάλι. Που είναι παρεμφερές το καβάλι. Ναι, είναι σαν μεγάλη φλογέρα, ξύλινο. Μάλιστα. Μας είχες φέρει μια φορά. Βέβαια. Ναι, τώρα το θυμάμαι. Και πάλι εδώ την έχω. Ναι, ναι, ναι. Ωραία. Όταν χρειαστεί. Λοιπόν. Τι λες. Πού να πάμε τώρα. Για σκέψου, ρε Τριαντάφυλλε. Να σκεφτώ. Πάμε στο νούμερο 16. Στην πάμε στο 16. Είναι η Νικόλ. Καλή επιτυχία, Τριαντάφυλλε. Και η Νικόλ κάνει πρόβλεψη. Θα πω τα 250 ευρώ. Για ανοίξτε να δούμε, Νικόλ. 2 ευρώ, πολύ ωραία. Τέλεια.
Φωνάζει η ομάδα από κάτω, σε θαρρύνει, έρχεται για το νεράκι σου. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Πάμε παρακάτω. Τρίτο κουτί. Πάμε στο νούμερο 19. 19. Στο νομό Μαγνησίας. Είναι ο Ηλίας. Ο Ηλίας Ρακής. Κάνει πρόβλεψη. 100 ευρώ. Ανοίγεις. 40.000. Όχι. Δυστυχώς φεύγει ένα μεγάλο ποσό. Κάθομαι. Για να δούμε τι θα γίνει. Τριαντάφυλλε. Πάνε 7,5, πάνε και 40. Συνεχίζουμε. Πάμε στο επόμενο. Πού να πάμε τώρα. Πάμε στο νούμερο 21. Πάμε στο νούμερο 21. Καλή επιτυχία, Φιλαράκο, σας ευχαριστώ. Και για να δούμε ο Κώστας τι πρόβλεψη κάνεις. 50 ευρώ. 50 ευρώ ανοίγεις. 50 ευρώ, ναι! Μπράβο! Κερδίζει 250 ευρώ ο Κώστας. Και να ένα καλό νέο. Και να μια όαση ξαφνικά για τον τριαντάφυλλο. Και φύγαμε για τη συνέχεια. Ένα κουτί μας έμεινε, τριαντάφυλλε. Ένα τελευταίο κουτί. Πάμε. Εσείς στο... ψάχνετε τα 2 ευρώ και ο τριαντάφυλλος. Πάμε στο νούμερο 20. Θέλει να κρατήσει μέσα τις 60.000. Πάμε στο κουτί με τον ψυχολόγο μας. Καλή επιτυχία. Η Γιώτα, στο λοιπόν. Γείτονά μου. Για να δούμε η Γιώτα. Η Γιώτα είναι έτοιμη. Όταν ανέβει πάνω θα μας πει τι σημαντικό είναι να αποδεσμεύεσαι μερικές φορές από τα πράγματα που έχει συνηθίσει, γιατί η συνήθεια είναι το παν τελικά, όλα συνηθίζονται. Πώς αποκόβεσαι λοιπόν από τις συνήθειες για να μπορέσεις να πας παρακάτω, ένα πρόβλημα που συναντάει συνέχεια με τους ανθρώπους που επισκέπτεται, και το λέει, πρέπει να αποκοπείς για να συνεχίσεις. Και αναγκαίο. Αλλά πώς αποκόβεσαι. Και εσύ τώρα θέλεις να αποκοπείς από τις 60.000. Σίγουρα. Δεν θα τις αφήσουμε στο παιχνίδι. Να μείνω. Με το ένα λεπτό, 20 ευρώ. Σούπερ. 20 ευρώ. Τελείωσε ο πρώτος γύρος. Φεύγει ο τριαντάφυλλος από την παρέα μας και πηγαίνει απέναντι. Να φέρει την πρώτη προσφορά. Και ο τριαντάφυλλος θα κάνει την πρόβλεψη σύμπλην 10%. Κοίταξε, έχει χάσει. Έχουν φύγει δύο μεγάλα. Έχουν φύγει δύο μεγάλα. Ναι, ναι. Θα πω στα 450. 450 ευρώ. Τι λες, Χάρη? Θα πω 100 λιγότερα, 350. 350. Να ρωτήσουμε και την Νικολία. 350. 350. Και είναι μέσα! Απίστευτο! Μπράβο, τριαντάφυλλε! Όλοι πιστεύαμε ότι πας κουβά. Αλλά δεν πας κουβά, φίλε. Πας ταμείο. Ο Χάρης πάει κουβά. Έκπληξη μεγάλη. Συγχαρητήρια. Ο τριαντάφυλλος χαμογελάει, χαίρεται, παίρνει την bonus προσφορά και με 3 χτυπήματα συνεχίζει στο δεύτερο γύρο. 1, 2, 3. Πάμε στο νούμερο 17, το θηρίο. Πάμε στο 17. Ο Ανδρέας το θηρίο. Ευχαριστώ, Ανδρέα. Από τη Θεσσαλονίκη, από την περιοχή της Τούμπας και ανοίγει. Μπράβο, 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 Ανδρέα. 10 ευρώ. Μια χαρά. Λοιπόν, πάμε στο δεύτερο κουτί. Να βρούμε το τέταρτο σερί κόκκινο. Ξένη μουσική ακούς καθόλου? Όχι. Όχι. Μόνο βουλγάρικα. Α, ναι. Βέβαια. Επειδή το έχουν εθνικό όργανο την Γκάιντα και το Καβάλ και όλα αυτά. Mm-hmm. Επειδή μια περιοχή της Τράκης ήταν εκεί πέρα, Ανατολική Ρωμιλία, έτσι. Mm-hmm. Οπότε αυτοί στα πανεπιστήμια τους έχουν αυτά τα όργανα. Η μουσική είναι κάτι υπέροχο, κάτι... Μουσική παιδεία έχουν μεγάλη, εντάξει. Μεγάλη μουσική παιδεία, μπράβο. Λοιπόν, συνεχίζουμε την τριαντάφυλλε. Ακούς μόνο μουσική, δηλαδή με γκάιντα. Αν δεν έχει την γκάιντα μέσα, δεν ακούς κάτι άλλο. Και... όχι. Θες να έχει γκάιντα μέσα. Θέλω να έχει, ναι.
Κλαρίνο μόνο όχι. Και κλαρίνο όλες. Ηλεκτρική κιθάρα. Όλες οι μουσικές μου αρέσουν. Εντάξει, απλά να έχουν λίγο παράδοση μέσα. Δηλαδή. Ναι, εντάξει, αυτό ναι. Συμφωνώ. Δηλαδή, είναι, δηλαδή είναι, όχι μόνο γκάιντα, ναι, ναι. Όλα τα όργανα, αλλά να έχουν λίγο παράδοση, να στηρίζονται εκεί, ας πούμε. Ηλεκτρική γκάιντα μπορεί να γίνει. Ηλεκτρική γκάιντα. Τι γίνεται. Δηλαδή. Όπως λέμε, ηλεκτρική κιθάρα. Ηλεκτρική γκάιντα τη βγάζει ένα synthesizer, ας το πω έτσι. Αυτό, ναι, ναι. Ναι. Δηλαδή έτσι βγαίνει ηλεκτρική. Βγάζει αντίστοιχο ήχο. Ναι. Βγαίνει πιο ηλεκτρονικός ήχος. Και εγώ, αν βάλω στην γκάιντα κάψα, ας πούμε, πάνω, βγαίνει πάλι πιο ηλεκτρονικός ήχος. Δεν βγαίνει φυσικός. Mm-hmm. Να ακούσουμε λίγο. Να, εδώ, μας βάλει ο Πάρης. Αυτό είναι ηλεκτρική γκάιντα, έτσι δεν είναι. Όχι, αυτό είναι ακορντεόν. Ηλεκτρικό ακορντεόν. Ακορντεόν, κανονικό. Ακορντεόν. Ναι. Όχι, είναι ηλεκτρική γκάιντα. Όχι. Όχι. Είναι ακορντεόν και κοντραμπάσο πίσω και τέτοια. Ακορντεόν. Επιμένει ο Πάρης, επιμένει ο Τριαντάφυλλος, δεν ξέρω, εγώ είμαι στη μέση. Ο Τριαντάφυλλος λέει ότι είναι ακορντεόν κανονικό. Οκ, πάμε, συνεχίζουμε λοιπόν. Λοιπόν, πάμε στο νούμερο 15, εκεί στο Βασιλάρα, το μουσικό. Ο Βασίλης, ξεσφαγίζει. Και για να δούμε ο άλλος μουσικός μας. Καλή πιέσου, έχουμε συνάδελφε. Τα πούμε στη Καναγά μου, το και ανοίγει ο Βασίλης, 1500, πολύ ωραία. Ένα τελευταίο κουτί, Τριαντάφυλλε. Πάμε στο νούμερο 12. 12. Ο καλή Δημήτρης. Δημήτρη, φίλε μου. Ο Δημήτρης. Και ο Δημήτρης ανοίγει 2000. Καταπληκτικά. Πολύ ωραία. Μπράβο, Τριαντάφυλλε. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Περίμενα να μου πείτε, ναι. 1500 ευρώ. Ευχαριστώ τον τραπεζίτη. Αλλά... θα τον καλέσω σε καμιά παράσταση που έχουμε κάνει. 1, 2, 3. Ωραία, συνεχίζουμε. Πάμε στον επόμενο γύρο. Από θαλασσινά, τρώσεις ψάρια. Όχι πολύ, δεν είσαι του ψαριού. Μ' αρέσουν, αλλά δεν τρώω πολύ συχνά. Μια φορά τη βδομάδα. Με κοιτάς λίγο, γιατί που το πάω, λες. Ναι, ανησυχείς, να κάνω τη διαρρώτηση. Όχι, ζωδιακά το πας, όχι. Όχι. Τίποτα, διάβασε κάτι. Διάλογο σε ταβέρνα στο Μέτσοβο. Έχεις πάει Μέτσοβο. Βέβαια. Ωραία. Από θαλασσινά τι έχετε, ρωτάει ο πελάτης και το απαντάει αυτός. Αλάτι. Στο Μέτσοβο θαλασσινά δεν γίνεται. Αλάτι. Άσυδο. Σαν αλάτι. Το αλάτι της γης. Σαν το αλάτι της γης, μπράβο, ναι, ναι. Σαν το αλάτι της γης, τι ωραία κουβή. Και φοβερό όνομα, έτσι, αλάτι της γης. Δηλαδή ότι το αλάτι μας δίνει στην τροφή, ας πούμε, ότι η παράδοση είναι αυτό το κάτι, ας πούμε, βέβαια, που μας ναι, ναι, δίνει. Ναι. Ακριβώς. Αυτό το αλάτι που λέμε. Αυτό το αλάτι, ναι, ναι, ναι. Βέβαια, όσο μεγαλώνεις το αλάτι, το περιορίζεις. Το άλλο αλάτι. Έτσι, δεν ξέρω, εσύ δεν έχεις τέτοια δύο θέμα. Ναι, δεν τρώω πολύ αλάτι, εντάξει. Συνεχίζουμε. Πάμε, ωραία, λοιπόν, πάμε για αλατοπίπερο εδώ. Να πάρουμε στην εκπομπή μας, πάμε στο τρίτο γύρο. Εδώ χαμογελάει ο καινούριος παίχτης. Ο Χανιώτης. Ο Νικόλας, ναι, ναι. Βέβαια. Θα σου πω και μια ματινάδα, άμα με διαλέξεις. Τώρα με προκαλείς πολύ να σε διαλέξω. Με τραβάς. Με τραβάς, πως θα πάρεις την ευθύνη. Εγώ δεν την παίρνω. Α, εντάξει. Θα σε ανοίξω, άντε. Πάμε λοιπόν στον Νικόλα. Ο Νικόλας ξεστραγίζει. Αν και είναι το 13, είπα το φοβόμουν. Θα σας πω και μια μαρινάδα. Παρακαλώ. Είναι για τις ελιές που έχουμε στην Κρήτη. Ναι, ναι. Που είναι φάρμακο, ειδικά το αγουρόλαδο τον Νοέμβρη και μετά που βγαίνει. Και ειδικά στην κατοχή πριν 80 χρόνια. Mm-hmm. Ο κόσμος δεν είχε τροφή. Τρεφόταν με τις ελιές. Και λέει η μαρινάδα. Ευλογημένο να είναι ελιά το χώμα που σε τρέφει. Και ευλογημένο το νερό που πίνεις από τα νέφη. Και από όχι στο τραπέζι ελιές ποτέ δεν θα πεινάσει. Με ένα ψωμί και δύο ελιές την πείνα θα χορτάσει. Πολύ... πώς και σου ήρθε να πεις αυτή τη μαντινάδα. Αυτή έμαθα, αυτή είπα τώρα. Πες το μας, γιατί μας τρέλανες τώρα. Θα το καταλάβω. Η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι καλός στη μαντινάδα. Περίμενε, απ' έξω πως θα την πεις. Θα παίξω την είπα. Αφού κοίταζες κάτι. Όχι, δεν έχω τίποτα. Σίγουρα. Δεν είσαι καλά. Γιατί κοίταζες κάτω. Να σας ξαναπώ. Ευλογημένο. Περίμενε. Να το δούμε άλλη μία. Πάμε. Αλλά πιο. Τρεις έχουμε. Ευλογημένο να είναι ελιά. Έχω άλλες δύο. Θα τις πούμε στην επόμενη. Ναι, ναι, μπράβο. Σε κάθε κομμάτι τα έχουμε. Για πες την άλλη μία. Ευλογημένο να είναι ελιά το χώμα που σε τρέφει. Και ευλογημένο το νερό που πίνεις από τα νέφη. Και από έχει στο τραπέζι ελιές, ποτέ δεν θα πεινάσει. Με ένα ψωμί και δύο ελιές, την πείνα θα χορτάσει. Πολύ ωραία είναι. Ναι, ναι. Αυτές τις βγάζανε στην κατοχή που
Τότε τις βγάζανε αυτή την εποχή και εξακολουθούμε. Ευλογημένο να έχει το 13, ξεσφράγισε. Και... για να δούμε λοιπόν. Ο Νικόλας από τα Χανιά ανοίγει! 20.000. Και το έλεγες δε τριαντάφυλλε, μην τσιμπάσεις με τις ματινάδες εμέσως κι εσύ. Κάνε το παιχνίδι σου. Τσίπησες με τη ματινάδα και πάτησες. Και τα έκανε σαλάτα. Λοιπόν, είναι η 60 βέβαια και η 10. Συνεχίζουμε. Πάμε στο δεύτερο κουτί. Πάμε στο 14 στην Ιωάννα. Πάμε στο 14. Πάμε στην καλή Ιωάννα. Καλή τύχη. Για να δούμε, Ιωάννα από την Άρτα. Επιγόντως θέλουμε κόκκινο. Οι πιθανότητες είναι να δούμε κόκκινο. Ανοίγει, Ιωάννα. Όχι ρε παιδιά. Όχι ρε φίλε. Τι γίνεται. Πω. 10.000 έξω, 20.000 έξω, 47.500 έξω, αυτά τα ποσά, μόνο οι 60. Θα μου πεις, αυτό είναι το καλό ποσό, αυτό το έχουμε λοιπόν. Αμέσως μετά πάμε 5, 4, 3 χίλια ευρώ και πολλά κόκκινα. Συνεχίζουμε με το τελευταίο κουτί. Τριαντάφυλλε! Πάμε δυνατά! Τρίτο κουτί. Πάμε στο 18. Πάμε στο 18. Λαράκι μου, καλή επιτυχία. Σου εύχομαι. Για να δούμε, ο Βάιος από τον Τύρναβο. Και ο Βάιος ανοίγει. Ναι! 500 ευρώ. La luna si destacante. Evala el twist. Contando desde el leche. Más de la torre bella non è cielo qui vicino a me. A Santrope. Λοιπόν, για να δούμε. Παρακαλώ. Σας ακούω. Θα το μεταφέρω. Ευχαριστώ. 1.800 ευρώ τριαντάφυλλε. Τρία χτυπήματα. Τέταρτος γύρος. Σου θυμίζω ότι είσαι την πόνους προσφορά. Εντάξει. Πάμε λοιπόν. Συνεχίζουμε. Πάμε στο νούμερο 11. Πάμε στο 11. Ο Νάσος από τον ομό Μαγνησίας. Καλή επιτυχία. Και ο Νάσος ανοίγει. Ναι, μπράβο Νάσο, το καλύτερο ποσό είναι αυτό. Έχει ανοίξει όλα τα κουτιά από το 11 έως το 22. Έτσι έχει πάει. Δεν ξέρω αν έχει γίνει στην τύχη, απλά το σημαίνω. Ποιο το αγαπημένο σου φαγητό. Ελιές, σ' αρέσουν κατά εκεί που λέγαμε πριν. Εντάξει, δεν είναι το αγαπημένο φαγητό, τρώω. Ναι, δεν λέω, αλλά τις τρως, ναι, είναι πολύ ωραίες. Τι άλλο τρως, τι άλλο σου αρέσει πάρα. Τι ζητάς από τη μαμά σου, όταν την επισκέπτεσαι, να σου φτιάξει. Γεμιστά. Γεμιστά, ε. Παστίτσιο και παστίτσιο. Πού το πάω, θα μου πεις. Τι φαγητό, τι φαγητό θες να φτιάξω, ρωτάει. Παστίτσιο, ξέρεις να κάνεις, λέει ο άλλος. Αν ξέρω, λέει, κάτσε να δω αν έχω μελιτζάνες. Κακό. Κάτσε να δω, αν ξέρω. Δεν ξέρω να κάνω παστίτσιο εγώ. Πάμε τριαντάφυλλε, συνεχίζουμε. Πάμε στο 10 στο νομό Ηλίας. Πάμε στο νομό Ηλίας. Φωτεινή, ετοιμάσου να γίνει πανικός. Και η Φωτεινή ανοίγει. Yes! 250. Πανικός. Ο τριαντάφυλλος. Έχει αφήσει την Κάιντα. Και χορεύει εδώ πάνω στη σκηνή. Λοιπόν, έχουμε ακόμη ένα κουτί τριαντάφυλλε. Σ' ακούμε. Η 60 είναι μέσα στο παιχνίδι. Μεγάλη προσοχή. Όσο είναι, έχεις πλέον έκτημα. Πάμε στο 9. Πάμε στο 9. Η Αργυρούλα. Αργυρούλα. Ναι. Μην μας βγάλεις το χρυσό εξιτάρι. Όχι. Έλα το, αφού δεν βγάζω. 4 κόκκινα, 5 κίτρινα, 5 κίτρινα. Οι πιθανότητες δηλαδή είναι λίγο παραπάνω να βγάλουμε κίτρινο. Και η Αργυρούλα ανοίγει. Ναι, 100 ευρώ. Μπράβο, τριαντάφυλλε, πολύ χαίρομαι. Κόκκινος γύρος. Και οι καφαντάρδες τώρα θα χορεύουν όλοι μαζί για τον τριαντάφυλλο. Βλέπει όλη η ομάδα, φαντάζομαι τώρα, έτσι. Σε παρακολουθεί. Για να δούμε το τραπεζίτης μας, ναι.
Μάλιστα, θα το μεταφέρω. Ανταλλαγή. Ο τριαντάφυλλος το σκέφτηκε και λέει θα το κρατήσει, θα μας το δείξει με τα χτυπήματα. Ένα, δύο, τρία λοιπόν! Μένει στο ίδιο κουτί. Τι σκέψεις πέρασαν από το μυαλό σου. Πού ήθελες να πας. Στο 7 να πει. Θα πήγαινε στο 7. Εάν το άλλαζες, αυτό εννοείς. Εάν θα πρέπει κάποιο κουτί. Συνεχίζουμε λοιπόν. Θα το ανοίξουμε. Πάμε και στο 7 κιόλας. Αυτό που θα έπαιρνες. Καλή επιτυχία. Αγιαρκή, είμαστε έτοιμοι να δούμε τι συμβαίνει στο κουτί σου. Θα πάμε σε διαφημιστικά μηνύματα και αμέσως μετά θα έρθουμε να δούμε τι συμβαίνει. Εδώ είμαστε κοντά στην ελπίδα που έχει το κουτί με τον αριθμό 5. Η ελπίδα ακόμη θα περιμένει γιατί δεν την έχει επιλέξει ο πρωταγωνιστής. Ακριβώς αναμένεις. Έχει, η μαμά σου ξέρει να στέλνει μηνύματα. Πώς δεν ξέρει. Ξέρει. Είναι από τις μοντέρνες. Εγώ έμαθα τη μαμά μου να στέλνει μηνύματα και το πρώτο, πράγμα, το πρώτο μήνυμα που μου έστειλε ποιο ήταν. Έλα, ακούς! Όχι, το διάβασα, παιδιά, δεν είναι. Λάγα κάνω. Λοιπόν, τι μήνυμα τώρα θα μας στείλει η Αγγελική που έχει το κουτί με τον αριθμό 7. Περιμένει με μεγάλη αγωνία ο πρωταγωνιστής μας, ο Τριαντάφυλλος. Το μήνυμα της Αγγελικής. Αυτό το κουτί θα έπαιρνε εάν έκανε την ανταλλαγή. Θα ερχόταν στο 7. Αποφάσισε όμως να κρατήσει το δικό του. Συνέχισε, μπήκε στον 5ο γύρο και το πρώτο κουτί που διάλεξε ήταν ακριβώς αυτό. Το 7. Η Αγγελική το έχει. Για να δούμε λοιπόν πώς θα ξεκινήσουμε. Σας θυμίζω ότι οι 60.000 είναι στο 50, το μοναδικό μεγάλο ποσό. Αμέσως μετά η Αγγελική είναι οι 5.000. Να σου έχουμε αγωνία. Και η Αγγελική ανοίγει! Ναι! 1 ευρώ! Και παίρνουμε δυνατά στο δεύτερο κουτί με Μπρέγκοβιτς. Θα στέλνει να παίζει και μια τέτοια πάντα με Μπρέγκοβιτς, έτσι. Θα ήθελα να παίζω σαξόφωνο όπως παίζει ο φίλος μου. Ναι, ωραίο. Ο Βασίλης. Λοιπόν, πάμε να συγκεντρωθούμε τώρα στο επόμενο. Πάμε στο 6. Πάμε στο 6. Σου θυμίζω ότι έχεις την bonus προσφορά. Το 6. Και ο Κωνσταντίνος από την Πάτρα έχει τον λόγο. Πλησιάζουμε τον Κωνσταντίνο. Κωνσταντίνος που... Είμαι σε μας, Κωνσταντίνε, με τι ασχολείσαι. Αναψυχτήριο. Ναι. Αυτό μας είσαι. Στην πλάτη. Τώρα ποιος είναι που λείπεις. Έχεις... Είναι συνέδερός μου. Η Μαρίνα. Είναι η Μαρίνα που είναι συνέδερος. Ναι. Και έχεις απόλυτη εμπιστοσύνη. Σαν αδερφή μου. Ακριβώς. Οπότε είμαστε. Και οι δύο τα κάνουμε θάλασσα. Είναι παραγιακό μαγαζί. Και αν ξανάρχισε από την αρχή πάλι τα ίδια λάθη. Τα ίδια, τα ίδια. Εννοείται με μεγαλύτερη όρεξη όμως. Βεβαίως. Ωραία. Με νέες ιδέες. Και ο Κωνσταντίνος. Όχι, τη 60. Κωνσταντίνε! Άνοιξε! Σου έρχεται! Όχι! Λυπάμαι, Τριαντάφυλλε. Κρίμα. Μπόνους προσφορά. Ίσως να το σκεφτώσουν καλύτερα. Αν πεις ποτέ που θα συμβεί αυτό, θα μπορούσες να πάρεις ένα καλό ποσό από το τραπεζίτη. Ναι. Αν έχεις πατήσει το κουμπί δηλαδή, θα σου κάνει τώρα προσφορά με 60.000 πριν. No. Πάμε στο 8. Πάμε στο 8 τώρα. Το τελευταίο κουτί. Κρίμα, κρίμα. Πάμε στην Πολυδώρα. Πολυδώρα άλλαξε, σφράγισε. Μείναμε. Θέλουμε ένα χρονικό διάστημα να συνέρχουμε Πολυδώρα. Αλλά και πάλι σηκωνόμαστε και συνεχίζουμε. Και πάλι ανηφόρα. Και πάλι εδώ, με νέους στόχους. Τα ίδια από την αρχή. Και σταματάει αυτή η προσπάθεια του ανθρώπου. Σύσυφος.
πάνω. Πότε. Και είπε τώρα ανοίγει! 750 τρόμαξε το κορίτσι. Λοιπόν, πριν να το έβγαζες. Ήμουν ανάμεσα στα δυο. Παρακαλώ. 1.600 ευρώ. Ευχαριστούμε πολύ τον τραπεζίτη. 1.600, τι θα κάνεις. Πάμε στο ένα. Κουτί και προσφορά. Αυτό σημαίνει ότι θα συνεχίσεις, έτσι δεν είναι. Ναι. Άρα ένα, δύο, τρία. Συνεχίζει ο τριαντάφυλλος. Σου θυμίζω για άλλη μια φορά ότι προχωράς ένα κουτί και μετά πατάς το κουμπί, παίρνεις την πόνος προσφορά. Έτσι λοιπόν, αυτό είναι πολύ σημαντικό το κουτί. Πάμε στο ένα. Ο Νικόλας με τον... με τη φοβερή φωτογραφία την υποβρύχια. Έχει παίξει παντού αυτή η φωτογραφία. Παντού. Και συνεχίζει ακόμη μήνες τώρα, χαμός γίνεται. Φοβερό. Και ο Νικόλας ανοίγει 1.000 ευρώ! Περίμενε λίγο. Να κάνουμε μία μικρή ανακεφαλαίωση και βεβαίως μετά θα πατήσει το κουμπί. Έχουμε ένα κόκκινο, τρία κίτρινα, τρεις, τέσσερις, πέντε χιλιάδες και ο τριαντάφυλλος τώρα πατάει το κουμπί. Άρα ενεργοποιεί την bonus προσφορά. Περιμένουμε την προσφορά του τραπεζίτη, την έξτρα προσφορά. Για να δούμε αυτή. Παρακαλώ. Πολύ ωραία. Σε ένα κουτί μόνο, ανεβήκαμε. Από 1.600 συν 1.000 ευρώ. 2.600 ευρώ σου δίνει ο τραπεζίτης για να αγοράσει το κουτί σου. Το κουτί που δεν έκανε ανταλλαγή. Έχεις βέβαια τρία ποσά μεγαλύτερα από την προσφορά του τραπεζίτη, έτσι μην το ξεχνάς. Ένα, δύο, τρία. Συνεχίζει ο τριαντάφυλλος. Λογικό μου φαίνεται. Κουτί και νέα προσφορά. Σ' ακούμε. Στο δύο. Πάμε στο δύο. Ελπίζω να φορά 5 ευρώ. Και η Έλενα. Θέλουμε να μας βγάλει... 5. Για να βγάλουμε στα 5 να είναι ωραίο παρεάκι εκεί πέρα. Ανοίγεις και... Ναι, μπράβο. Στο σχήμα λέω, ναι. Τραγουδάω. Μάλιστα. Από 2.600 πηγαίνεις στα 3.200 ευρώ. Να κάνω την προσφορά. Βεβαίως. Αν αρνηθείς, μπορείς να κάνεις την προσφορά. Πρώτα αρνείσαι. 1, 2, 3. Συνεχίζει λοιπόν ο τριαντάφυλλος. Αρνείται, όπως μας είπε, την προσφορά του τραπεζίτη και είναι έτοιμος για την προσφορά. Θα κάνει χρήση αυτού του δικαιώματος που έχει, όπως κάθε παίκτης, μόνο για μια φορά μέσα στο παιχνίδι. Σε ακούμε, τριαντάφυλλε. 4.000 ευρώ και φεύγω. 4.000 ευρώ. Λες λοιπόν το μεσαίο ποσό. Για να δούμε τι θα πει ο τραπεζίτης. 4.000 ευρώ και φεύγει. Άλλα 1.000 ευρώ. Τσούκου, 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 τσούκου. Μια χαρά. Αρχίζει να δεχτεί ο τραπεζίτης. Εάν δεν δεχτεί, συνεχίζει. Μακάρι να δεχτεί. Εάν δεχτεί όμως, παίρνει τα 4 και έφυγες. Χωρίς να ξεχάσει την γκάιντα, έτσι. Ε, βέβαια. Εννοείται. Θα του παίξω και ένα τραγούδι, εννοείται. Εννοείται. Ακούστε τον κύριο τραπεζίτη. Τι το έπαιζε αυτό. Ήταν έτοιμο να σου πει. Ήταν έτοιμο να σου πει ναι. Και όταν είπε να σου παίξει τραγούδι, δεν μπορεί να ακούει άλλη. Δεν θα παίξω. Τώρα τι το έπαιζε αυτό. Τρομερό. Και τελευταία στιγμή το χάσαμε. Είπε όχι. Αλήθεια λέτε. Αφού λέει ο άνθρωπος δεν θα παίξει. Τώρα λέει το παίξει. Θα παίξω καβάλι, ρε παιδί μου, εντάξει. Το έχω και αυτό μαζί. Το κλείσε, τι να κάνω. Πάει, αρνήθηκε.
Συνεχίζουμε λοιπόν, πάμε παρακάτω. Δεν πειράζει! Πάμε στο κουτί με τον αριθμό 5, την πρόεδρο. 5, πάμε στην προεδρίνα. Η ελπίδα πότε βγάζει, πότε βάζει, παπούτσι. Όχι, δεν θέλω. Έλα. Όχι, δεν έλα. Θέλω. Θα έρθω ξεπούλετε. Ούτε καν. Ούτε καν, βλέπετε. Περίμενε. Το είπα εδώ. Η ξυπόλητη πρόεδρος. Και η ελπίδα. Ναι. Μπράβο, Ελπιδάκη. Άρα, θα μένω στο τραπεζί της, έτσι ξεκάθαρα. Με αυτή την κίνηση που έκανες και έκανε. Παρακαλώ κύριε τραπεζί, το μετανιώσατε? Καθόλου, καθόλου που δεν ακουστεί την γκάιντα. Πλάκα κάνει έτσι, εντάξει, γιατί είναι πολύ καλός παίκτης ο Τριαντάφυλλος. Και καλός παίκτης εδώ, αυτό το σημαντικό. Λοιπόν, ακούμε. 4.400 ευρώ. Κοίταξε, Χρήστο. 4 είναι σίγουρα που ζητούσες. Θα σταματήσει ή θα συνεχίσει ο Τριαντάφυλλος? Θα το τερματίσει, θα πάει μέχρι το τέλος της διαδρομής ή λίγο κοίταξε, πριν? Κοίταξε, νομίζω ότι οι 5.000 είναι στην Ντανιέλα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν ξέρω, εσύ ότι αποφασίσεις. Ο καθένας παίρνει τις δικές του αποφάσεις. Τι θα σου λέγανε οι καφαντάρδες τώρα να κάνεις? Τι πιστεύεις εκεί οι συμπαίκτες σου, οι συνεργάτες σου, οι φίλοι σου? Να παίξω. Να παίξεις. Αλλά εσύ θα το σκεφτώσουν. Πιο πολλά είχα κερδίσει παρά να χάσεις από εδώ. Αν συνεχίσεις και δικαιωθείς, θα πάρεις εκτός από τα 5.000, δηλαδή παραπάνω λεφτά, και θα πάρεις μεγάλη δόξα, πολύ χειροκρότημα. Εάν συνεχίσεις και πάλι δικαιωθείς, δηλαδή έχεις τις 4.000, θα φύγεις με 4.400, πάλι θα πούνε ωραίος, έξυπνος ο Τριαντάφυλλος. Αν όμως διαφορετικά, θα πούνε που φοβήθηκε. Σκέψου τα όλα. Όχι, δεν φοβάμαι. Α, 1, 2, 3, συνεχίσει. Αυτό ήταν η λέξη κλειδί, φοβήθηκε. Για να δούμε, ελπίζω να μην σε παρέσυρα, λάθος. Και πάμε στο 4, η Ντανιέλα, η οποία θα θαυμάσει τον Τριαντάφυλλο εάν έχει τις 5.000. Θα πει μπράβο Τριαντάφυλλε, τα κατάφερε ο Τριαντάφυλλος. Και η Ντανιέλα ανοίγει 4.000. Καφαντάρδες. Και 5.000. Σε σλάγισε. Μπράβο, Τριαντάφυλλε, πολύ χάρηκα. Κοίταξε, Χρήστο. Τόσα λεφτά είχα στο μυαλό μου, δηλαδή θα ήμουν ευχαριστημένος. 5.000 είχα πει. Τα κατάφερες. Μπράβο. Οπότε είμαι ευχαριστημένος. Θες και 10. Όχι, δεν θέλω. Όχι. 10, 2,5, 5, 0, 6,5. Τι λες? Όχι, Χρήστο. Όχι. Δεν θέλω. Και καλά να κάνεις. Μπράβο, Τριαντάφυλλε. Μια χαρά είναι. 2. Στοπ εδώ. Ένα θερμοχειροκρότημα για τον φοβερό Τριαντάφυλλο που πέρασε από το παιχνίδι με την πολύ ωραία του παρουσία και τον ευχαριστούμε πολύ. Να στείλει την αγάπη μας και τους χαιρετισμούς μας σε όλη την παρέα πάνω στο Κυρκής και στη μουσική σου μπάτα. Να είσαι καλά. Χάρηκα πολύ, Τριαντάφυλλο. Καλό σας βράδυ, κυρίες και κύριοι. Εγώ ήρθα εδώ για να κάνω πιο γνωστή τη θρακιώτικη μουσική, καθώς και το όργανο το οποίο παίζω. Τώρα και τα 5.000 καλοδεχούμενα είναι, είμαι πολύ ευχαριστημένος. Το αυτοκίνητο πιστεύω ότι θα το πάρουμε. Σας περιμένω στην επόμενη παράστασή μου, μαζί με τους καφαντάρδες. Και Μαρία, επειδή άκουσες πολύ...